είναι μια πανέμορφη και μοιραία γυναίκα, ταλαντούχα και πετυχημένη στο επάγγελμα που έχει επιλέξει να ακολουθήσει στη ζωή της, καθώς είναι απόλυτα ικανή να κάνει τα δύσκολα να μοιάζουν εύκολα στις ερμηνείες της. Και είναι φυσικά η Σοφία Παυλίδου. Γεννημένη στην όμορφη Θεσσαλονίκη, είχε ανακαλύψει από 7 ετών ακόμα τη μεγάλη της αγάπη για την ηθοποιία, μιας και οι γονείς της την πήγαιναν από μικρή σε παραστάσεις και κάπως έτσι μπήκε το μικρόβιο μέσα της για μια καριέρα στον χώρο αυτό. Και τα πράγματα παίρνουν το δρόμο τους. Μετά το Λυκείο περνάει αμέσως στο Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος για σπουδές στην υποκριτική, τις οποίες και ολοκληρώνει με επιτυχία. Κάνει διάφορες δουλειές εκείνη την εποχή. Από σερβιτόρα στο ιστορικό μπαρ και στέκι ηθοποιών το Φλου, αλλά και πολίτρια σε μαγαζιά. Η Σοφία όμως έχει στοχοπροσήλωση και το όνειρό της είναι ένα. Τον Ιούνιο του 1997 ταξιδεύει στην Αθήνα για οντισιόν για μία θέση στο cast του σίριαλ Καραμπόλα. Μία πολύ πετυχημένη σειρά της εποχής, όπως αποδείχτηκε στην πορεία. Και φυσικά παίρνει τη θέση. Αυτή ήταν και η πρώτη της δουλειά και ο ρόλος με τον οποίο μας συστήνεται στην τηλεόραση. Ναι, σιγά. Τίποτα δεν μου χαρίζεις. Απλά έτσι ήρθαν τα πράγματα. Στην αρχή πηγαίνω έρχεται Θεσσαλονίκη-Αθήνα και λίγους μήνες μετά, συγκεκριμένα τον Σεπτέμβρη, μετακομίζει μόνιμα για μια νέα ζωή γεμάτη προσδοκίες στην πρωτεύουσα. Τα πρώτα χρόνια είναι πολύ δύσκολα. Εκείνη είναι μόνη και παλεύει σε μια ξένη πόλη. Παλεύει όμως με το χαμόγελο πάντα ζωγραφισμένο στο πρόσωπό της. Τζο Πανάγιας, δούλος σας. Σοφία, ενθουσιασμένη. Γιατί? Η μία συμμετοχή σε πετυχημένα και αγαπημένα μας σίριαλ διαδέχεται την άλλη και εκείνη ενσαρκώνει διαφορετικούς και ιδιαίτερα απαιτητικούς ρόλους στην τηλεόραση, στο θέατρο και τον κινηματογράφο. Στη ζωή της από την άλλη, σε όλες τις εκφάνσεις, προτιμά να κρατά πάντα χαμηλούς τόνους και επιλέγει να μιλά μέσα από τις επαγγελματικές της επιλογές. Και εμείς απλά απολαμβάνουμε να την παρακολουθούμε σε κάθε της βήμα.